Γεια σας φίλοι του μυστηρίου και της περιπέτειας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού μας. Σήμερα θα σας ταξιδέψω σε μία από τις πιο συναρπαστικές και μακροχρόνιες ιστορίες κυνηγιού θησαυρού που γνώρισε ποτέ ο κόσμος μας. Μια ιστορία γεμάτη γρίφους, πάθος και αφοσίωση. Θα ανακαλύψουμε μαζί την ιστορία του βιβλίου που έχει τίτλο «Στα ίχνη της Χρυσής Κουκουβάγιας», που για 31 ολόκληρα χρόνια, από το 1993 έως το 2024, στη Γαλλία, η Χρυσή Κουκουβάγια, που ήταν και το έπαθλο του θησαυρού, ήταν κρυμμένη χωρίς κανείς να μπορεί να τη βρει. Πριν ξεκινήσουμε όμως, αν σου αρέσουν τα βιντεάκια μυστηρίου και περιπέτειας, κάνε ένα like, subscribe και πάτησε το καμπανάκι για να βλέπεις πρώτος ό,τι ανεβαίνει στο κανάλι μας. Ας πάρουμε όμως τα γεγονότα με τη σειρά. Το 1993, ο τότε 46χρονος Ρεζίς Χάουζερ, με το ψευδόνυμο Μαξ Βάλεντιν, έγραψε το βιβλίο «Στα ίχνη της Χρυσής Κουκουβάγιας», το οποίο εικονογραφήθηκε από τον Γάλλο καλλιτέχνη Μισελ Μπέκερ, ο οποίος ήταν τότε 39 χρονών. Επίσης, ο Μπέκερ φιλοτέχνησε τη Χρυσή Κουκουβάγια που θα κέρδιζε όποιος λύσει πρώτος τα στοιχεία που ήταν κρυμμένα στις σελίδες του και βρει το αντίγραφό της. Σύμφωνα λοιπόν με τους κανόνες της αναζήτησης της κουκουβάγιας, όποιος έβρισκε το χάλκινο αντίγραφο της κουκουβάγιας είχε το δικαίωμα να το ανταλλάξει με το πρωτότυπο του Μπέκερ, η αξία του οποίου όταν πρωτοεκδόθηκε το βιβλίο υπολογιζόταν σε 1.000.000 φράγκα, που ισοδυναμεί σήμερα με σχεδόν 300.000 ευρώ. Ωστόσο, υπήρχε και ακόμη ένας κανόνας. Για να πάρει κανείς τη Χρυσή Κουκουβάγια, αυτός που θα την έβρισκε έπρεπε να αποδείξει ότι είχε οδηγηθεί στο σημείο όπου ήταν θαμμένο το αντίγραφο, λύνοντας σωστά τους 11 δύσκολους γρίφους που είχε θέσει ο συγγραφέας του βιβλίου Μαξ Βάλεντιν, και όχι με άλλα μέσα, όπως π.χ. ένας ανιχνευτής μετάλλων. Έτσι και έγινε. Η χάλκινη κουκουβάγια κρύφτηκε στο σημείο που έπρεπε και το βιβλίο εκδόθηκε. Από τότε και για 31 χρόνια, ένας αφοσιωμένος στρατός δεκάδων χιλιάδων ατόμων έχει λάβει μέρος και το κυνήγι έχει αποκτήσει δημοσιότητα μετά την άφιξη του διαδικτύου. Οι κυνηγοί του θησαυρού σε πολλές των περιπτώσεων ήταν τόσο φανατισμένοι που έχουν αναφερθεί ακόμη και σε διαδικασίες διαζυγίου για τον λόγο αυτό. Όταν το ίντερνετ μπήκε για καλά στη ζωή μας, τα διαδικτυακά φόρουμ επέτρεψαν στους κυνηγούς του θησαυρού να ανταλλάσσουν σημειώσεις και θεωρίες και να δημιουργούν μια διαδικτυακή βάση δεδομένων. Ωστόσο, κανείς δεν είχε καταφέρει να λύσει έναν τελευταίο κρυμμένο 12ο γρίφο που αποτελούνταν από διάφορα κομμάτια των 12 άλλων γρίφων. Η αναζήτηση του θησαυρού έχει προκαλέσει αρκετές δικαστικές υποθέσεις, μεταξύ των οποίων και μία που άσκησε ο ίδιος ο Μπέκερ εναντίον της οικογένειας του Βαλεντίν για να μάθει την ακριβή τοποθεσία του θαμμένου πουλιού, αφού ο συγγραφέας είχε πεθάνει το 2009. Εκείνη την εποχή ο γλύπτης είχε στην κατοχή του τη Χρυσή Κουκουβάγια, όχι όμως και το σφραγισμένο φάκελο στον οποίον ο Βαλεντίν, το μόνο άτομο που γνώριζε που ήταν θαμμένο το πουλί, είχε τοποθετήσει τις λύσεις των γρίφων, ο οποίος βρισκόταν στα χέρια των κληρονόμων του συγγραφέα. Ο Μπέκερ είχε επίσης οδηγηθεί στα δικαστήρια πριν από μερικά χρόνια από εξαγριωμένους κυνηγούς του θησαυρού, αφού προσπάθησε να πουλήσει την κουκουβάγια, ενώ ένας δικαστής έκρινε τελικά ότι το γλυπτό δεν μπορούσε να πουληθεί επειδή άνοικε νόμιμα στο πρόσωπο που θα έβρισκε το αντίγραφο.
Προφανώς, ανυπόμονος να τελειώσει το κυνήγι δεκαετιών, τα τελευταία χρόνια ο Μπέκερ έχει προκαλέσει ακόμη περισσότερο την οργή των κυνηγών του θησαυρού με το να δημοσιεύει όλο και περισσότερες ενδείξεις για την τοποθεσία του αντίγραφου πουλιού. Στις 7 και 11 το πρωί της 5ης στις 3 Οκτωβρίου 2024, μία ανάρτηση στην επίσημη ιστοσελίδα του κυνηγιού έγραφε «Μία νικητήρια λύση επαληθεύεται. Δεν μπορούν να υποβληθούν άλλες λύσεις. Περισσότερες πληροφορίες θα ανακοινωθούν το συντομότερο δυνατό». 2 ώρες αργότερα, στις 9 και 26, ήρθε η δεύτερη ανάρτηση στην πλατφόρμα Discord. «Μη συνεχίζετε να σκάβετε. Επιβεβαιώνουμε ότι το αντίγραφο της χρυσής κουκουβάγιας ξεθάφτηκε κατά τη διάρκεια της χθεσινής νύχτας και ταυτόχρονα υποβλήθηκε λύση». Την ημέρα αυτή, πολλοί εξέφρασαν τη λύπη τους για το τέλος της αναζήτησης. «Η είδηση ήταν πραγματικό πλήγμα», δήλωσε ένα μέλος της κοινότητας στο φόρουμ. «Δύσκολο να το αντέξω», είπε ένας άλλος, ενώ ένας τρίτος πρόσθεσε «Πρέπει να παραδεχτώ ότι μου έφυγαν μερικά δάκρυα». Ένας άλλος, ωστόσο, δήλωσε ότι ήταν περιέργως αρκετά ανακουφισμένος, «Είμαι ελεύθερος». Οι περισσότεροι ήθελαν να μάθουν 2 πράγματα. Ποιος είχε ξεθάψει το αντίγραφο και πού ακριβώς είχε θαυτεί. Μέχρι το απόγευμα της 5ης 3 Οκτωβρίου 2024, κανένα από τα 2 ερωτήματα δεν είχαν απαντηθεί. Ορισμένα μέλη της κοινότητας υποπτεύθηκαν ότι είναι ψέματα και πως η κουκουβάγια δεν βρέθηκε και απλά η οικογένεια τελείωσε αυτή την ιστορία ανοίγοντας το φάκελο. Εσείς τι πιστεύετε, η κουκουβάγια βρέθηκε ή όχι? Γράψτε μου στα σχόλια την άποψή σας.